Λοιπόν, να μιλήσουμε για την γλυκίνη, η οποία γλυκίνη είναι ένα αμινοξύ. Τη γλυκίνη την αποφάσισα να την αγοράσω γιατί μου τη σύστησε μία μαθήτριά μου, η οποία μου είπε ότι επειδή δεν μπορούσε να πάρει τη γλουταμίνη για λόγους υγείας, στην Αμερική ένας γιατρός της σύστησε να πάρει τη γλυκίνη για την κόπωση. Έψαξα και βρήκα κάποια πράγματα για τη γλυκίνη. Είδα ότι πράγματι συνιστάται για το σύνδρομο χρόνιας κόπωσης και λέω όπα εδώ είμαστε, θα το πάρουμε αυτό. Μου αρέσουν αυτά τα καινούρια να πούμε, τα οποία τα συστήνουν και ξένοι επιστήμονες οι οποίοι έχουν πολλή δουλειά στην πλάτη τους και λέω εδώ είμαστε, αυτό θα το δοκιμάσουμε. Έψαξα λοιπόν και βρήκα κάποια πράγματα για την γλυκίνη και θα τα μοιραστώ μαζί σας όσον αφορά την χρήση της γλυκίνης στο bodybuilding. Για το bodybuilding, παιδιά, αλλά και για άλλα sports, η γλυκίνη είναι βοηθητική. Ο λόγος που την θέλουμε την γλυκίνη ιδιαιτέρως στο bodybuilding είναι διότι διεγείρει την έκρηση της αυξητικής ορμόνης, η οποία αυξητική ορμόνη είναι ό,τι καλύτερο για να μπορέσουμε να αυξήσουμε την πρωτεϊνοσύνθεση και την μυϊκή μας μάζα. Τώρα, ο σχηματισμός της κρεατίνης στους ιστούς είναι το ενδιάμεσο στάδιο το οποίο θα μας βοηθήσει για την αύξηση της μυϊκής μας μάζας και είναι κάτι το οποίο έχει καταμετρηθεί και αποδεδειγμένα έχει βρεθεί ότι σχετίζεται με την λήψη της γλυκίνης ως συμπλήρωμα. Τώρα, από εκεί και πέρα, ο τρόπος με τον οποίο η γλυκίνη προκαλεί αύξηση της μυϊκής μάζας θεωρείται έμεσος. Δηλαδή, σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν για κάποιον λόγο να συνθέσουν κάποιο από τα ενδιάμεσα παράγωγα, τότε σταματάει η φάση και δεν έχουμε την αύξηση της μυϊκής μάζας. Αυτό για παράδειγμα συμβαίνει σε διαβητικούς, οι οποίοι είναι τύπου 1 αδύνατοι, τύπου 1 διαβήτης αδύνατοι. Αυτοί δεν έχουν τα ευεργετικά αποτελέσματα της γλυκίνης. Άρα λοιπόν η διαδικασία, ο τρόπος με τον οποίο δράει η γλυκίνη είναι μια πολυσταδιακή διαδικασία η οποία βρίσκεται ακόμα υπό διερεύνηση σε έναν βαθμό. Θα λέγαμε ότι η γλυκίνη είναι μια φανταστική ουσία για να μπορέσουμε να δομήσουμε μυϊκό ιστό, επειδή βοηθάει στην πρωτεϊνοσύνθεση και παίζει έναν βασικό ρόλο στο σχηματισμό της κρεατίνης και του κολαγόνου, τα οποία και τα δύο οδηγούν στη σύνθεση στην αύξηση των επιπέδων της αυξητικής ορμόνης. Η οποία αυξητική ορμόνη είναι η κύρια ορμόνη για την αύξηση της μυϊκής μας μάζας. Τώρα, το να παίρνουμε γλυκίνη έχει βρεθεί ότι επηρεάζει και τα επίπεδα της τεστοστερόνης. Σε κάποιον βέβαια, ο οποίος δεν έχει κάποιο πρόβλημα υγείας, το οποίο τον εμποδίζει να παράγει την τεστοστερόνη. Για παράδειγμα, κάποιος στον οποίο έχουμε αφαιρέσει τους όρχες. Έχει γίνει μια μελέτη, η οποία έγινε από τους Μπεντέρα και Βίλσον, οι οποίοι βρήκαν ότι η τεστοστερόνη αυξάνεται και στους άντρες αλλά και στις γυναίκες εάν πάρουν γλυκίνη, εάν για ένα διάστημα πάρουν γλυκίνη. Τώρα, να πούμε ότι στους διαβητικούς τα πράγματα δεν είναι ακριβώς τα ίδια, οπότε για αυτούς έχουμε κάποιες επιφυλάξεις του τύπου 1, όπως είπαμε. Τώρα, το σώμα μας βέβαια χρειάζεται τη γλυκίνη ούτως ή άλλως, είτε κάνουμε είτε δεν κάνουμε bodybuilding, και τόσο η γλυκίνη όσο και η γλουταθιόνη αλλά και η κρεατίνη και το κολαγόνο μας βοηθούν για να αυξήσουμε την αυξητική μας ορμόνη και να αυξήσουμε την μυϊκή μας μάζα. Τώρα, πόσο όμως θα πάρουμε? Έχει βρεθεί ότι εάν πάρουμε για τους περισσότερους ανθρώπους, έτσι ανεξαρτήτως της υγείας τους και του φύλου τους, περισσότεροι άνθρωποι όταν πάρουν μέχρι 6 γραμμάρια ημερησίως για 4 εβδομάδες, καταφέρνουν να δουν αποτελέσματα από την γλυκίνη στην αύξηση της μυϊκής τους μάζας. Ωστόσο κάποιοι δεν μπορούν να αντέξουν αυτή την ποσότητα και μπορεί να